Γεια σας παιδιά, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Παιδιά, σήμερα στο σημερινό επεισόδιο θα δούμε τον... σήμερα θα δούμε τον σημερινό... Το έχεις μπρο. Δεν είμαι καλός σε αυτό. Πω, 60 fps χειραϊκό μαλάκα. Οπα. Είναι πικ. Γιατί είσαι στη μέση της σέρια μου. Δεν ξέρω μπρο, νομίζω ότι είναι horror game κάτι. Θα ήταν μαλάκα αυτή από τις Ινδιάνικες ταινίες μαλάκα εκεί πέρα και θα κάνουν μελάσσος. Πώς θα κάνουνε? Πρέπει να κάνω καλό κομμεντέρι μπρο. Κάνω για το πούτσο κομμεντέρι. Θα κάνω εγώ καλό κομμεντέρι. Και yes, παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε... θα παίξει για την ακρίβεια. Θα τον παίξω. Λούτο θα παίξω. Θα παίξει λούτο. Θα παίξω λούτο. Θα παίξει λούτο, εντάξει. Θα παίξω λούτο. Θα παίξει λούτο. Θα παίξω λούτο. Θα παίξει λούτο ρε νομίζω μαλάκα. θα παίξω λούτο μπρο. Αφήστε με να παίξω. Μαλάκα, αφού το κατέβασα γάμο τη τύχη μου. Μαλάκα, τι κατέβασες μπρο? τη θερμοκρασία στο καλοριφέρι ρε μαλάκα. Τι είναι πιο καλοριφέρι. Ωπα, τι είδα εδώ πέρα? Κοίτα εδώ μαλάκα. Καλά τα λέγει ο τους τζεγόπουνες παντού μαλάκα. Πηγαίνουμε στο basement. Μυστήριο αυτό. Πρέπει δεν ξέρω πώς να κάνω καλό comment. Και εδώ πέρα παιδιά έχουμε ένα υπόγειο. Όχι, αυτό είναι cringe όμως ρε μαλάκα. Το ξέρω, αλλά πώς αλλιώς θα είναι entertaining. Και παιδιά σήμερα έπαιζα Valorant και νίκησα τα games μου. Ελπίζω να σας νοιάζει. Έβλεπα χθες με τους γονείς μου μια σειρά και λέει κάτι για Fortnite και βλέπω κάτω και λέει 15 πενθήμερο. Έχω συνηθίσει κάθε φορά που ακούω 15 πενθήμερο από τα βίντεο που λένε και σε αυτά που τα μεταφράζουν στα ελληνικά και λέει σήμερα έπαιξε το χαμένο παιχνίδι το 15 πενθήμερο. Σήμερα καθώς έπαιζα το απίστευτα λατρευτό παιχνίδι μου 4 νύχτες και γέλαγα. Και πού να εξηγήσεις τώρα στον πατέρα σου και στη μάνα σου για ποιο λόγο γελάς με το 15 πενθήμερο. Ενώ εμπλουτιζόμουν με νοσταλγία με τον συμπαίκτη μου, το Γιαννακαίο τον Παπουτσοσκούφι. Χίβος του Ρούμπικ. Πω μαλάκα πόσα πέσε comment κάνω μπρο. Μπρο, μαλάκα είναι σε ένα σπίτι μπρο, το ξέρεις. Παιδιά, όπως βλέπετε, νομίζω είμαστε σε ένα σπίτι. Ανοίγει μια πόρτα μαλάκα. Πες μου ότι υπερνοπούλο μπρο. Θα κάνω κάτι 5 λεπτά. Σταμάτα, μην είσαι νοητικός. Σκέσε γάμο τη μόνος την πουτάνα. Tuesday. Πώς το πες? Αυτό θα κάνω remix πάλι. Πήγαινε να το πάρω. Το κάνει μόνο του. Τι? Α, οκ, βρήκαμε τη λύση. Πρέπει να κάνεις ησυχία, θέλω clear sound για να κάνω remix. Σκάσε! Tuesday. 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 Κάτι έπεσε ρε φίλε. Πώς. Δεν είσαι σίγουρο μπρο. Έλα μπρο, τι έπεσε? Έπεσα εγώ για σένα. Πάλι ρε μαλάκα μου τους είμαστε γκέι ρε μαλάκα. Όχι ρε πίστη. Τι έγινε? Έλα μπρο. Κώστα! Καλό. Παίζουμε το παιχνίδι σου μπρο. Πού είσαι? Πες το ζόπτερ ένα. Κάνω record μπρο, δώσε content. Πάτα 5-5-5. Ωραία. 17 2-5. Δεν θα πάρω το Fanboy Hooters. Πάρ' το. Ναι, γεια σας. Fanboy Hooters εδώ πέρα. Το συνηθισμένο. μαλάκα. Θα φας ένα jumpscare εδώ. Δεν θα φάει jumpscare ποτέ εδώ πέρα. Δεν πρόκειται να φύγει. Θα φας τρομερό jumpscare εδώ πέρα. Δεν θα φας ποτέ jumpscare εδώ πέρα. Yeah, like a ghost. Ghost, σαν εμένα μαλάκα. Broken slash, depressed. Παιδιά, ποια γκόμενα θέλει να με φτιάξει. Αλλά μπρο, είναι ήδη Thursday. Όταν πας την άλλη ημέρα βγαίνω να βγει. Παιδιά, ξέρω θα σας λείψω. Ψέμα του μαλάκα. Μπορεί να είναι τόσο fucked up αυτό το παιχνίδι. Φαίνεται πολύ fucked up μπρο. Άμα με το κατάλαβες, ήταν ειρωνικό αυτό. Ω, εντάξει μαλάκα, τώρα δεν είναι ωραίο. Μαλάκα, κυράφ. Έρχομαι ρε μαλάκα, βούλωσε το. Ποιος είναι? Ναι, γεια σας. Από το Fanboy Hooters καλούμε. Δυστυχώς δεν μπορούμε να σας χωρέσουμε την Παρασκευή. Μήπως μπορείτε να έρθετε την άλλη Δευτέρα? Και πού πρέπει να πάρω Θα παιδιά? πάω στο basement. Στο basement. Πω. Ένα πολύ βαρέα όμως ο μπάζερ. Ώστε να πάω να μπρο, γίνω λίγο σωστικός. Άλλη δουλειά. Έρχομαι.
το έχουμε και σπίτι να μείνει, ρε μαλάκα. Ungrateful. Is this stuff in India? Και τώρα θα σε τραβήξει μέσα. Όπως τραβάω το πρωί. Γιατί πάμε κάτω, ξέρω εγώ. Γιατί Bro, επειδή είναι το logic. Bro, είναι τρομακτικό, ρε. Και καλά. 3-2 ένα jumpscare. Εδώ πέρα είναι που σταμάτησες, bro. Όχι, λίγο πιο μετά ήταν με το σφυρί και πιο μετά τα έκανα solo, εσύ δεν τα βλέπεις. Άσε να πάνε, bro, δεν είμαι αληθινός φαν. Πώς την πέφτω σε κάμερα μαλάκα στο άδρο. Σταμάτα. Ωραίος. 2. Πώς σταμάτησε. Έχω λίγο αύριο. Είναι good boy. Κολαράκι. Diddy Cage. Τώρα κοίτα, τώρα κοίτα πάνω. Κολοκοτρώνης Productions. Τώρα κοίτα πάνω. Τώρα κοίτα πάνω. Τώρα πάνω. Κοίτα πάνω. Κοίτα πάνω. Γαμώ το κομμεντάρι, Ντεράκι. Ευχαριστώ πολύ, αδελφέ. Μαλάκα, πόσο γάμο το κομμεντάρι, αυτό θα το σπάσει. Για αυτό είναι ένα σπίτι, τώρα περπατάω. Ένα. Συγγνώμη, ο Μπρου δεν το είδε. Τι ρε, αυτό. Είναι το Monkey. Είναι το αδερφού με κατέχει ο Ροφάγνα. Είναι ο αδερφός του αυτός. Που έχει μόδελφο. Ωραίος. Don't be afraid. Μην ανησυχείς, bro, το έχεις κάνει γνωμή. Διάβασα about το camp. Τι? Στο μπάνιο είναι μαλάκα ηλικία. Εντάξει ρε παιδιά, διαβάζω τα πράγματα. Εδώ δεν μπορώ να κάνω commentary γιατί να σώσω τη ζωή μου. Παιδιά, να ξέρετε, ο καλύτερος YouTuber. Ποιοι είναι αυτοί? Κοίτα εδώ μαλάκα. Monkey Bros. Μαλάκα, Κακά σχημίστα. Και gamer και Monkey σύμπτωσε. Μαλάκα, αυτό το παιχνίδι είναι χειρότερο από το Madison. Αυτό το παιχνίδι είναι χειρότερο από το Madison σε level of scariness. Φαντάσου δηλαδή το πόσο. Τι εννοείς? είναι. Wow, περιμένει, τι εννοείς? Το λούτο είναι το πολύ unexpected horror, μαλάκα. Εκεί που το περιμένεις, σου σκάει. Έτσι δουλεύω τα jumps, bro. Πού να έβλεπες το Αδερφέ. Madison, bro? Πού να έβλεπες το Madison? What's this guys? Hello. Παιδιά, τι κάνουμε εδώ πέρα? Είμαστε το KKK. Εγώ ξέρω τι γίνεται, ρε. Άκου θα κάνεις, θα πάρεις κάτι και θα πας κάπου και θα βρεις το. Είναι τρομακτικό. Έλα, μπατζέκα, παίξε μπρο, φάνε. Τι να παίξω, άλλο. Μπρο, έφυγε. Γύρισε. Άνοιξε. Πού είμαι ρε μαλάκα, το βλέπω. Εκεί είναι. Λες. Και συγγνώμη τώρα, where do I go? Where the Εκεί fuck? είναι. Όντως, δεν το σκέφτηκα αυτό, μπράβο. Παρακαλώ, έχετε καλέσει τον μπουρδέλ. Για αγγλικά, πατήστε το 1. Για να κλείσετε ραντεβού με την Κατερίνα, πατήστε το 2. Για να μιλήσετε με την υποδοχή, περιμένετε στη γραμμή. Προσοχή, οι κλήσεις μπορεί να καταγράφονται για λόγους διασκέδασης. Αν θέλετε VIP πακέτο με σαμπάνια και φραουλίτσες, πείτε ναι, μαμά, μετά τον beep. Παιδιά, πάρετε ένα like και ένα subscribe για να συνεχίσω να παίζω το παιχνίδι. Θα αυτοκτονήσω. Ξέρω στο basement. Μαλάκα, είμαι χαμένος, αδελφέ. Αλλά εντάξει, τώρα κατάλαβα. Αυτό το σπίτι είναι χειρότερο από χειρολέμπρο τελικά. Άστα να πάνε. Μαλάκα. 38 δισεκατομμύρια διαφορετικά. Το τι είναι τεράστιο αυτό το σπίτι, μπορεί να είναι γάμισε, τα είχε και άλλα rooms και. Δεν ανοίγει μέσα. Πώς τα είπε? Πάω στο μπάνιο για να χέσω. Τα έχεις κάνει όλοι. Basically σε κυνηγάει ο Μάγκη αδελφός σου στο παιχνίδι. Ο Mr. Button. Ο κύριος Κουμπιάς. Ωραίος, μπρο. Κυζοφρένεια έχει ότι πας ρε παιδιά. Αυτό δεν θα είναι. έλεγα, μπρο. Μήπως είναι σχιζοφρενής, μπρο. Αφού σκότωσε το σκύλο του ρε μαλάκα και ήταν fucking Εντάξει κύριε Λόρε, δεν ξέρουμε εμείς τι γίνεται στο παιχνίδι, sorry. Μπρο, εγώ κλείνω. Εγώ Λοιπόν παιδιά, πρώτα το βίντεο κάντε like, subscribe. Μαλάκα, θα κάνω like, subscribe. Έχω Τι έχεις, αύριο να κατορίσω, ξέρω.